Σήμερα, στην πλατφόρμα του Zoom για το Network 421, έχουμε την χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε τον Προκόπη τον Προκοπίου, ο οποίος ασχολείται πάρα πολύ καιρό και με το υποσυνείδητο και με την εναλλακτική θεραπευτική. Ο ίδιος έχει βοηθήσει πάρα πολλούς ανθρώπους να μπορέσουν να ξεπεράσουν διάφορα προβλήματα υγείας και όχι μόνο που αντιμετωπίζουν. Και σήμερα θα μας μιλήσει για κάτι που οι περισσότεροι από εμάς ενδεχομένως να μην το γνωρίζουμε, το οποίο έχει να κάνει με τα τσάκρα και τις ενέργειες. Στη συζήτηση αυτή θα παρακολουθήσουμε τον Προκόπη, τουλάχιστον εγώ με μεγάλη προσοχή, και στο τέλος μπορούμε να τον βομβαρδίσουμε με 2 εκατομμύρια ερωτήσεις. Ο Προκόπης είναι πάντα πρόθυμος να τις απαντάει, οπότε Προκόπη είμαστε έτοιμοι να σε απολαύσουμε. Λοιπόν, καλησπέρα μας. Απόψε θα δουλέψουμε με διαφάνειες και θα μοιράσουμε οθόνη για να βλέπετε κι εσείς τι έχω ετοιμάσει, γιατί τα περισσότερα είναι και φωτογραφίες τα οποία θέλω να τα βλέπετε και να τα καταλαβαίνουμε όλοι μας. Τα βλέπουμε. Okay. Το βλέπουμε πολύ καθαρά, Προκόπη μου. Τα τσάκρα του ανθρώπινου σώματος, όπως βλέπετε και στην ενακτήρια εικόνα μας, είναι 7. Είναι του στέμματος πάνω στην κεφαλή, η λεγόμενη επιφύση, είναι το τρίτο μάτι, η υπόφυση, του λαιμού ο θηροειδής, της καρδιάς. Και θα εξηγήσουμε για το κάθε ένα λεπτομερώς τι κάνει, ποια είναι η δουλειά του και τι παρενέργειες υπάρχουν, εάν λειτουργεί, υπερλειτουργεί ή αν υπολειτουργεί. Του ηλιακού πλέγματος, που για μένα το ηλιακό πλέγμα είναι το α και το ω του ανθρώπινου οργανισμού, είναι τα γεννητικά μας όργανα και ο κόκκιγκαν μας ή όπως το λέμε, το καυλονούρι μας, εμείς οι Κύπριοι, όπως το λέμε. Λοιπόν, προχωρούμε. Ξεκλειδώστε την ενέργειά σας. Ψάχνουμε τρόπο να βελτιώσουμε τη ζωή και την υγεία μας. Αν κατανοήσουμε τι είναι το αρχαίο ινδικό σύστημα των τσάκρα και πώς μπορεί να ενισχύσει την πνευματική, σωματική και νοητική μας ενέργεια, τότε λύσαμε πολλά από τα προβλήματα υγείας που μας ταλαιπωρούν. Τα τσάκρα είναι πηγή ενεργειακής κίνησης. Η λέξη τσάκρα στα σανγκριστικά σημαίνει τροχός. Η έννοια των τσάκρα εμφανίζεται στο περίφημο σανγκριστικό κείμενο για τη γιόγκα Σίβαρ Χαμπίδα. Αιώνες αργότερα η θεωρία των τσάκρα διαδίδεται στο δυτικό κόσμο και κερδίζει όλων και περισσότερους οπαδούς. Τι είναι τα τσάκρα? Το σύστημα των τσάκρα αποτελείται από 7 αόρατα ενεργειακά κέντρα που τοποθετούνται νοητά με τη σκέψη μας κατά μήκος της σπονδυλικής στήλης, μέσω των οποίων ρέει η ζωτική ενέργεια πράνα, επιδρώντας στο φυσικό, στο νοητικό και στο πνευματικό επίπεδο της ύπαρξής μας. Όταν τα τσάκρα είναι ανοιχτά, η ενέργεια κυλάει ανεμπόδιστα από τη βάση της σπονδυλικής στήλης, τον κόγκικα, μέχρι την κορυφή του κεφαλιού, πάνω ψηλά. Όταν όμως κάποιο τσάκρα μπλοκαριστεί, πράγμα που σημαίνει ότι είτε υπερλειτουργεί, είτε υπολειτουργεί, η ενέργεια πάβει να κυλάει ομαλά, με άμεση επίπτωση στην υγεία όσο και στη ζωή μας γενικότερα. Εγώ θα σας πω ένα απλό παράδειγμα. Πάρτε 7 δοχεία. Βάλτε τα στη γραμμή. Ενώστε τα από κάτω με μία σωλήνα. Βάζοντας ένα ποτήρι νερό στο πρώτο δοχείο, αυτόματα γεμίζουν όλα τα δοχεία. Αν ένα
από αυτά τα δοχεία ή από αυτήν τη σωλήνη είναι κλειστή, τότε τα υπόλοιπα δοχεία δεν θα γεμίσουν. Το ίδιο είναι και με τα τσάκρα μας. Πώς μας επηρεάζουν τα τσάκρα? Θα δούμε στη συνέχεια, όπως είδαμε και προηγουμένως, βλέπετε τα τσάκρα του στέμματος, το τρίτο μάδι, του λαιμού, της καρδιάς, ηλιακό μπλέγμα, γεννητικά όργανα, κόγγιγκας. Είναι μία στήλη, ολόησα, η οποία ξεκινά και μπαίνει ενέργεια. Αν έναν από αυτά τα τσάκρα μας είναι κλειστό, τότε αρχίζουν τα προβλήματά μας. Πώς επηρεάζουν τα τσάκρα? Εκτός από την επίδραση που έχουν τα τσάκρα στην ιδιοσυγκρασία μας, η σωστή κατανομή της ενέργειας σε αυτά ωφελεί ιδιαίτερα και την υγεία μας. Καθώς κάθε τσάκρα φαίνεται να συνδέεται με συγκεκριμένα όργανα του σώματός μας, τα οποία θα δούμε πιο κάτω. Πολλοί οπαδοί της θεωρίας των τσάκρα στο δυτικό κόσμο υποστηρίζουν μάλιστα ότι το σύστημα αυτό σχετίζεται με τη λειτουργία του ενδοκρινικού συστήματος. Κάθε τσάκρα αντιπροσωπεύει διαφορετικές πτυχές της ζωής μας και η νοητή τοποθέτησή του στο σώμα αντικατοπτρίζει, θα λέγαμε, τα διάφορα εξελικτικά στάδια της ανθρώπινης φύσης μας. Άρα, εδώ πρέπει να καταλάβουμε ότι κάθε τσάκρα επηρεάζει διάφορα όργανα του σώματός μας και με το να μην δουλεύει σωστά, τα όργανα εκείνα σιγά σιγά αρχίζουν να αρρωστούν. Τα κατώτερα τσάκρα συνδέονται με βασικές λειτουργίες όπως η επιβίωση, η τεκνοποίηση και η δύναμη. Ηλιακό μπλέγμα, γεννητικά όργανα και κάτω ο γόγγιγκας, μιλούμε για αυτά τα τρία. Ενώ τα ανώτερα με έννοιες όπως η αγάπη, η καρδιά, η δημιουργία και η διορατικότητα, ο λαιμός. Το πρώτο τσάκρα στη βάση της σπονδυλικής στήλης σχετίζεται με τις βασικές μας ανάγκες για τροφή, προφύλαξη, ασφάλεια. Το δεύτερο με τη σεξουαλική ενέργεια και την αναπαραγωγή. Το τρίτο ελέγχει τη δύναμη και την επιβολή. Το τέταρτο είναι το τσάκρα της καρδιάς που βρίσκεται στο κέντρο του συστήματος των τσάκρα. Συνδέεται με την αγάπη, τη συμπόνια και την καλοσύνη. Το πέπτο επηρεάζει την ικανότητα μας για επικοινωνία και έκφραση. Είναι ο θύμος αδένας, είναι του λαιμού. Το έκτον σχετίζεται με τη διαίσθηση και τέλος το έβδομον με την πνευματική ανάταση και φώτιση. Τα τσάκρα και οι εναλλακτικές θεραπείες μας, το βιοενεργειακό μασάζ, η χρωματοθεραπεία, η κρυσταλλοθεραπεία, το σιάτσου, το ρέικι, δουλεύουν πολύ πάνω στα τσάκρα μας. Προκειμένου λοιπόν να αποκτήσουμε κάποιες βασικές γνώσεις για τα τσάκρα, κωδικοποίησα και σας παρουσιάζω τα βασικά τους χαρακτηριστικά, τα μέρη του σώματος που επηρεάζουν, καθώς και τα προβλήματα που εμφανίζονται σε περίπτωση μπλοκαρίσματος, μαζί με ορισμένες συμβουλές που συμβάλλουν στην εξισορρόπηση της ενέργειας στα νοητά αυτά κέντρα του σώματός μας. Λοιπόν, ξεκινούμε με το πρώτο τσάκρα του γόγγιγκα. Οκ. Είναι κάτω χαμηλά, όπως είπαμε και προηγουμένως, είναι το καυλονούρι μας. Εντάξει, και πολλοί έχουν πρόβλημα με αυτόν το τσάκρα. Είναι το κόκκινο το χρώμα του. Γι' αυτό όταν έχουμε πρόβλημα με αυτόν το τσάκρα, πάντα φοράμε ρούχο κόκκινο. Πρώτο τσάκρα, μουλαντάνα τσάκρα. Αυτά είναι ονομασίες τις οποίες έχουν δώσει οι Ινδοί, οι σαγκρινιστές.
Η θέση είναι η βάση της σπονδυλικής στήλης. Χρώμα κόκκινο. Πού επιδρά? Περίνιο, προκτός, κόκκαλα, ορθόν και παχύ έντερο. Τα προβλήματα υγείας, αιμορροίδες, κολίτιδα, συνδέεται με την επιβίωση μας, την ασφάλεια και την γείωσή μας. Γιατί όπως και τα ηλεκτρικά καλώδια χρειάζονται να γειωθούν, το ίδιο και εμείς σαν άνθρωποι, εφόσον έχουμε ενέργεια, χρειάζεται να γειωθούμε. Σε κατάσταση ισορροπίας ενισχύει το ένστικτο της αυτοσυντήρησης. Όταν υπερλειτουργεί, και θα δούμε πιο κάτω άλλες παρενέργειες, εντείνεται η απληστία. Παρατηρείται τάση παχυσαρκίας. Όταν υπερλειτουργεί, δουλεύει πιο πάνω από το κανονικό του. Όταν τώρα υπολειτουργεί, δημιουργείται αίσθημα φόβου, ανασφάλειας, ανησυχίας. Ασκήσεις εξισορρόπησης, όλα τα είδη ασκήσεων που ανοίγουν τους μυρούς και δυναμώνουν τους μυς μας, των ποδιών, τρέξιμο, παρπάτημα, γιόγκα ή ενδυναμώνουν τον κορμό μας, κολύμβηση. Όπως και με την ενέργεια μπορούμε να το δουλέψουμε με το ρέικι. Λοιπόν, όταν λειτουργεί το τσάκρα αυτό, υπάρχει δυνατή και σταθερή δομή του σκελετού, γερά κόκκαλα, δόντια και νύχια. Όταν είναι μπλοκαρισμένα σε αυτόν το κέντρο, δρούν ανασταλτικά ως προς τη σχέση με τη μητέρα. Όταν είναι μπλοκαρισμένο, όταν δεν έχουμε καλή σχέση με τη μητέρα μας, τότε αυτόν το τσάκρα υπολειτουργεί. Έχουμε πρόβλημα με τη μητέρα μας που μας γέννησε. Είναι η γείωση μας η μητέρα. Πιθανές ενοχλήσεις όταν είναι μπλοκαρισμένο, ασθένειες του εντέρου, αιμορροίδες, διάρρεια, δυσκολιότητα, πόνοι στη μέση, στο ύψος του γόνγιγκα, πιάσιμο στη μέση, προβλήματα στα ισχύα, τα ισχύα μας, μέσα στα κολομέρια μας, ασθένειες των οστών, οστεοπόρωση, πόνοι στα κάτω άκρα και στα πέλματα, φλεβίτιδες και προβλήματα των αρτηριών, χαμηλός αιματοκρίτης, καμπανεβάσματα της πίεσης μας, ασθένειες που προέρχονται από το άγχος και διάφορες αλλεργίες. Όταν το ενεργοποιούμε λοιπόν απαλά με κάποια από τις μεθόδους που ενδυναμώνουμε, αλλά παράλληλα προλαμβάνει θέματα που σχετίζονται άμεσα με την υγεία μας ή ακόμα υποστηρίζεται τη διαδικασία της βελτίωσης και αποθεραπείας, εάν το σώμα μας έχει χάσει ήδη την ισορροπία. Δηλαδή πρέπει να προσέξουμε, να βλέπουμε τι αρρώσκες έχουμε. Εάν είναι από αυτές που είπαμε, σημαίνει ότι έχουμε πρόβλημα με το πρώτο τσάκρα μας. Άρα πρέπει να δουλέψουμε μέσα από τις εναλλακτικές θεραπείες, ούτως ώστε να μπορέσουμε να ελευθερώσουμε την αρνητική ενέργεια, να το ξεμπλοκάρουμε για να αρχίσει να δουλεύει κανονικά. Τώρα, το δεύτερο τσάκρα είναι τα γεννητικά μας όργανα. Βλέπετε είναι το πορτοκαλί, βλέπουμε είναι στη βάση εδώ και προχωρούμε. Είναι το υπογάστριο και τα γεννητικά μας όργανα. Το χρώμα του είναι πορτοκαλί, επιδρά στη λεκάνη, το κάτω μέρος της πλάτης, τα όργανα αναπαραγωγής μας. Προβλήματα υγείας, διόγκωση του προστάτη για τους άντρες, κιστίτιδες, χρόνιες κολπίτιδες, πόνο στο κατώτερο μέρος της πλάτης. Συνδέεται με τον αισθησιασμό, τα συναισθήματα, τη σεξουαλικότητα, την αναπαραγωγή, την εύνοια της ταυτότητας. Αυτά είναι τα κύρια που συνδέεται αυτόν το δεύτερο τσάκρα μας. Σε κατάσταση ισορροπίας ενισχύει τη σεξουαλική ειδονή. Κάθε άνθρωπος νιώθει άνετα με τη σεξουαλική του ταυτότητα. Είναι πολύ σημαντικό, και ιδίως για μας τους άντρες, είναι πολύ σημαντικό να νιώθεις άντρας. Να σηκώνεσαι, ας πούμε, και να νιώθεις τον ανδρισμό σου. Αυτό σημαίνει ότι λειτουργεί κανονικά.
το δεύτερο μας τσάκρα. Όταν υπολειτουργεί, υπερλειτουργεί, παρατηρούνται φαινόμενα σεξουαλικής εξάρτησης και υπερβολική υποχωρητικότητα, ελευθεριότητας, αιμονές, ψυχαναγκασμοί και άξεστη συμπεριφορά. Όταν υπολειτουργεί, οδηγεί σε συναισθηματικό μούδιασμα και σεξουαλική ψυχρότητα. Πόσοι άνθρωποι, εγώ τουλάχιστον βλέπω πάρα πολλούς μέσα από τη δουλειά μου, που λέει δεν έχω όρεξη να κάνω κάτι. Δεν με συγκινεί αυτόν το θέμα. Και όταν δουλέψουμε λίγο με το τσάκρα εκείνο, αρχίζει πλέον να λειτουργεί και να δουλεύει και να νιώθει και άντρας και γυναίκα. Ο καθένας χωριστά, έτσι, όχι να τα μπερδεύουμε. Ασκήσεις εξισορρόπησης, όσες θέτουν σε κίνηση τη λεκάνη και το κατώτερο μέρος της πλάτης μας. Στη γιόγκα, οι άσανες που περιλαμβάνουν ανοίγματα των ισχύων και των γοφών. Πιθανές ενοχλήσεις όταν είναι μπλοκαρισμένο τώρα αυτό το τσάκρα. Προβλήματα για τις γυναίκες κατά την έμμηνο-ρίση, ασθένειες της μήτρας και του τραχύλου, φλεγμονές των οθικών και σαλπινγκών, κίστης, ασθένειες του προστάτη για τους άντρες, ανικανότητα στήσης ή διαταραχές αυτής, ασθένειες των όρχιων, μυκητιάσεις στην περιοχή των γεννητικών οργάνων, ασθένειες των γεννητικών οργάνων, ασθένειες των νεφρών, πέτρες στα νεφρά, προβλήματα στη ουροδόχο κίστη, αδυναμία της ουροδόχου, ακράτεια, μολύσεις του ουροποιητικού συστήματος, πόνοι στην οσφυγική μοίρα της σπονδυλικής στήλης, είναι πολύ σημαντικό. Πολλές φορές όταν έρχεται κάποιος και έχει πόνο στο σπόνδυλο και δεν μπορεί να περπατήσει, η πρώτη κουβέντα είναι ότι πρέπει να δουλέψουμε και στα πάνω από τα γεννητικά του όργανα. Πόνοι στους γοφούς, δερματικές παθήσεις εξαιτίας μειωμένης αποτοξίνωσης. Τώρα, το τρίτο τσάκρα είναι το ηλιακό μας πλέγμα. Για μένα είναι το πιο σημαντικό για όλους τους ανθρώπους. Το ηλιακό πλέγμα είναι όλη η περιοχή του στομάχου μας, της κοιλιάς μας, τα έντερα μας και όλα ξεκινούν από εκεί. Άγχος, στρες, μη κανονική αναπνοή και διάφορα τα οποία θα δούμε πιο κάτω. Το χρώμα του ηλιακού πλέγματος είναι το κίτρινο. Γιατί λέω τα χρώματα? Γιατί υπάρχει και η χρωματοθεραπεία, την οποία θα αναλύσουμε κάποια άλλη στιγμή μέσα από τα σεμινάρια. Το τρίτο τσάκρα είναι το μανιπούρα τσάκρα, όπως το λένε οι ειδικοί. Είναι το ηλιακό πλέγμα, είναι το χρώμα του το κίτρινο, που επιδρά στον αφαλό, στην κοιλιά, λεπτονέντερο, πάγκρεα, σηκώτης, πλήνα, χολιδόχος κίστη, πεπτικά προβλήματα, στρες. Προβλήματα υγείας, δυσπεψία, έλκος, αίσθημα κόπωσης, υπατική δυσλειτουργία, προβλήματα στα επινεφρίδια, στο πάγκρεας και στα νεφρά. Συνδέεται με τη δύναμη, τη ζωτικότητα, τη θέληση, την ανεξαρτησία, την αυτοεπίθεση, την επιβεβαίωση, τον δυναμισμό. Σε κατάσταση ισορροπίας προσφέρει ζωντάνια, ενισχύει τις υπάρχουσες ικανότητες και την πρακτικότητα, συμβάλλει στη σωστή διαμόρφωση του εγώ, ποιος είμαι εγώ, τι θέλω εγώ από τη ζωή μου, προάγει τη συνεργασία, τη ρεαλιστική αντίληψη και το αίσθημα ισότητας. Όταν τώρα υπερλειτουργεί, παρατηρούνται φαινόμενα αυταρχισμού, επιθετικότητας, αλαζονίας, έπαρσης και υπερβολικής φιλοδοξίας. Όταν υπολειτουργεί, ενισχύει την παθητικότητα και το αίσθημα αβεβαιότητας, το άτομο τείνει να κατηγορεί και να τιμωρεί τον εαυτόν του. Παθαίνει καταθλίψεις, δεν μπορεί να πάρει αναπνοή, δεν μπορεί να δουλέψει
υπάρχουν οι ανασφάλειες, υπάρχει το άγχος, το στρες και οτιδήποτε μας προβληματίζει πηγαίνει και κάθεται μέσα στην κοιλιακή μας χώρα και εξού και λέμε είμαι πρισμένος, είμαι φουσκωμένος. Γιατί όλα είναι εκεί και δεν μπορούν να λειτουργήσουν, να καθαρίσουν και να μπορέσει ο άνθρωπος να πάρει τη σωστή αναπνοή για να γεμίσει τους πνεύμονες του, να καταφέρει να φέρει κάτω την αναπνοή του στο διάφραγμα του, στην κοιλιακή του χώρα για να οξυγονώσει τον εγκέφαλο του. Είναι μια πολύ εύκολη άσκηση η οποία όταν μπορέσουμε να δουλέψουμε αυτό το πράγμα θα δείτε πόσο εύκολα θεραπεύουμε τα πάντα. Οι ασκήσεις εξισορρόπησης, όπως είπαμε, είναι βαθιές αναπνοές, σωματικές ασκήσεις και τεχνικές που μειώνουν το στρες. Το υγιές τώρα ηλιακό μπλέγμα, τα άτομα που διαθέτουν έναν καλά ανεπτυγμένο και ισορροπημένο ηλιακό κέντρο πλέγμα, έχουν καλή όρεξη και καλό μεταβολισμό. Σπάνια πάσχουν από ασθένειες του στομάχου, του σηκωτιού ή του λεπτού εντέρου. Συνήθως έχουν γερά νεύρα, κοιμούνται καλά, δόξα ο Θεός, κοιμούνται πάνω από 8 ώρες και σπάνια έχουν στρες. Ψυχοσωματικά μιλώντας, αναφέρουμε συχνά για το συναισθηματικό μας κέντρο του όρους νευρικό στομάχι. Εάν προσέξετε, εάν σας αγγίξετε πάνω στο στομάχι σας, θα νιώσετε παλμό. Εκείνος ο παλμός που κάνει είναι ο παλμός της καρδίας. Συγγνώμη. Εκείνον είναι το νευρικό του στομαχιού που λέμε. Υπάρχει ταραγμένο έντερο, καθόλου περίεργο μιας και το τρίτο μας κέντρο είναι το κέντρο των συναισθημάτων μας. Ακόμη και τα προβλήματα με το σωματικό μας βάρος σχετίζονται συχνά με συναισθήματα που εμπλέκουν το ηλιακό μπλέγμα. Σε περιπτώσεις λοιπόν όπου εργαζόμαστε προς την αποθεραπεία της παχυσαρκίας μας ή της ανορεξίας μας, καλό είναι να εναρμονίζεται και το ηλιακό μπλέγμα κατάλληλα. Τώρα, τα πιθανά συμπτώματα όταν είναι αδύναμο είναι μπλοκαρισμένο. Ενοχλήσεις στο στομάχι νερκός, καούρες, παθήσεις της σχολής του σηκωτιού και της πλήνας, ύκτερον, πολλές φορές θα δεις κάποιον ολοκίτρινο. Πόνοι στην άνω κοιλιακή χώρα, προβλήματα πέψη, δεν μπορούμε να χωνέψουμε κάτι, πόνοι στην αντίστοιχη περιοχή της σπονδυλικής στήλης, παθήσεις των νεύρων, διαβήτης, ανορεξία, παχυσαρκία. Λοιπόν, πάμε στο τέταρτο τσάκρα, το οποίο είναι το κέντρο του θώρακα ή της καρδιάς μας. Λοιπόν, βλέπετε, για πίσω πάλι, βλέπετε εδώ είναι ο θύμος αδένας. Εδώ το αναχάντα τσάκρα είναι από 0 ηλικία μέχρι 13-14 χρόνων. Όταν αρχίζει ο άνθρωπος πλέον να έχει, να ερωτεύεται, να θέλει να έχει σεξουαλική ζωή ή να αγαπάει πλέον, φεύγει από εδώ και γίνεται στην καρδία. Πηγαίνει στην καρδία μας, το τσάκρα μας αυτό, το οποίο είναι το κέντρο του θώρακα με η καρδιά και οι πνεύμονες. Προβλήματα υγείας είναι το άσθμα, η φροχίτιδα, καρδιακά προβλήματα, συνδέεται με την ανιδιοτελή αγάπη, τις σχέσεις, τη συμπόνια, τη συμπεριφορά. Όλα αυτά σε κατάσταση ισορροπίας εντείνει τα συναισθήματα του ανθρωπισμού και συμβάλλει στην καλή λειτουργία της καρδιάς και του αναπνευστικού μας.
Όταν υπερλειτουργεί, με ακούτε? Okay. Όταν υπερλειτουργεί, παρατηρείται εξάρτηση από πρόσωπα ή πράγματα, το άτομο γίνεται περισσότερο ευσυγκίνητο, καταπιεστικό και συνήθως εξαντλείται καταβάλλοντας μεγαλύτερη προσπάθεια από αυτή που χρειάζεται. Όταν υπερλειτουργεί, γινόμαστε, αγαπούμε και πιέζουμε τον άλλο. Θέλουμε το δικό μας και δεν του επιτρέπουμε τίποτα να κάνει. Αυτή είναι μια κατάσταση πιεστική. Μια κατάσταση η οποία κάνει αφόρητο την κατάσταση μας προς τον άλλο. Όταν τώρα υπολειτουργεί, η ανεπαρκή ροή της ενέργειας κάνει τον άνθρωπο άπλιστο και τσιγκούνι. Επιπόλαιο, αδιάφορο για τους άλλους, άσπλαχνο και συμφεροντολόγο. Πόσες φορές είπαμε ότι αυτός ο άνθρωπος δεν έχει αγάπη μέσα του. Αυτός ο άνθρωπος δεν μπορεί να αγαπήσει. Σημαίνει ότι δεν λειτουργεί το τσάκρα της καρδιάς του. Δεν έχει αγάπη μέσα του. Και όλα αυτά μπορούμε να πούμε ότι προέρχονται από την παιδική μας ηλικία. Γιατί από την παιδική ηλικία όλα εξαρτώνται. Και θα τα μελετήσουμε και θα τα πούμε σε μεταγενέστερες σεμινάρια, τα οποία θα αναλύουμε το κάθε ένα ξεχωριστά. Λοιπόν, οι ασκήσεις εξορρόπησης είναι αναπνοές και άσανες της γιόγκα που ανοίγουν την περιοχή του θώρακα. Μεγάλη αναπνοή να γεμίζω το θώρακα μου, όπως παραδείγματος η κόπρα και η καμήλα. Όμως, εγώ λέω και μίαν άλλη, αγαπήστε, έστω και θα πληγωθείτε. Ερωτευτείτε και αν πληγωθείτε, να είστε σίγουροι ότι ο μυς της καρδιάς σας θα δουλέψει. Όπως εξασκούμε το μυς των ποδιών μας, των χεριών μας, ας εξασκήσουμε και το μυς της καρδιάς μας. Γιατί η αγάπη είναι εκείνο που εξασκεί το μυς της καρδιάς μας. Όπως υπόθηκε και πιο πάνω, το καρδιακό κέντρο τροφοδοτεί ενεργειακά και τους βραχίονες, τους ώμους, το θωρακικό χώρο, τη σπονδυλική στήλη και την άνω πλάτη. Ρυθμίζει επίσης την αφή και ως εκ τούτου σχετίζεται με την ετοιμότητά μας να αγγίζουμε και να επιτρέπουμε να μας αγγίζουν. Και εδώ φανερώνεται μια σύνδεση με το σεξουαλικό μας κέντρο, το δεύτερο κέντρο, κατά το οποίο εκδηλώνεται η άνεση μας καταρχήν με το δικό μας σώμα. Όταν κάνω ερώτηση σε κάποιον ή κάποια και της λέω αγαπάς τον εαυτό σου, λέει μου ναι. Η επόμενη ερώτηση μου ξέρετε ποια είναι? Η επόμενη μου ερώτηση είναι, έχεις ψάξει το σώμα σου? Γυμνώθηκες μπροστά στον καθρέφτη και να ψάξεις το σώμα σου, να ερωτευτείς το σώμα σου, να αγαπήσεις το σώμα σου? Αν δεν αγαπήσω εγώ το σώμα μου, ποιος θα με αγαπήσει? Γιατί να έχω απέτηση από τον οποιονδήποτε να αγαπήσει το σώμα μου ή να με αγαπήσει εμένα? Ορμονικά σχετίζεται με το θύμωνα δένα, αυτό που σας είπα που είναι εδώ, ψηλά, όπου παράγονται τα αντισώματα που αποτελούν βασικό δομικό στοιχείο του ανοσοποιητικού μας συστήματος. Η αποδυνάμωση του καρδιακού κέντρου οδηγεί λοιπόν και σε πτώση του ανοσοποιητικού μας συστήματος και ειδικά μια ευπάθεια σε ιώσεις, αλλεργίες και καρκίνους. Ο καρκίνος τι είναι? Μία αγάπη. Όταν δεν νιώσεις αγάπη, όταν δεν έχεις αγάπη,
τότε και άγχος, τότε έρχεται ο καρκίνος. Γιατί? Για να σε φροντίζουν οι άλλοι. Για να νιώσεις αγάπη από τους άλλους. Και αυτά είναι όλα μαθήματα τα οποία θα κάνουμε και να τα θυμάστε, γιατί είναι το πρώτο μάθημα με το τσάκρα και θα ακολουθήσουν πολλά άλλα τα οποία θα μας ανοίξουν τους ορίζοντες μας για να καταλάβουμε πόσο προχωρημένη είναι η εναλλακτική θεραπευτική και πόσο προχωρημένα είναι τα συστήματα που μπορούμε να διαφυλάξουμε την υγεία μας με απλές κινήσεις. Πιθανά συμπτώματα όταν είναι αδύναμο ή μπλοκαρισμένο το τσάκρα της καρδιάς μας είναι η στιθάχη, στεφανιές καρδιακές παθήσεις, αριθμίες ταχυκαρδίες, υπέρταση υπόταση, υψηλή χολυστερόλη, προβλήματα κακής αιμάτωσης, φλεγμονές, πνευμονικές παθήσεις, άσμα, αναπνευστικές παθήσεις, κρυολογήματα, αλλεργίες, πόνοι στην περιοχή του θώρακα, πόνοι στους ώμους, στις ομοπλάτες, ρευματικές παθήσεις στα χέρια, δερματολογικά προβλήματα. Μετά θα σας πω και ορισμένα άλλα πράγματα πώς μπορούμε να ελέγξουμε αν δουλεύουν ή αν είναι μπλοκαρισμένα αυτά τα τσάκρα μας. Λοιπόν, το πέμπτο τσάκρα είναι το βυσούντα τσάκρα ή ο θηροειδής μας. Είναι το τσάκρα του λαιμού και έχει το μπλε το ανοιχτό. Βλέπετε, είναι αυτό του θηροειδή μας. Λοιπόν, είναι η βάση του λαιμού, η καροτίδα, είναι λαμπερό μπλε, επιδρά στο λαιμό, στο λάριγγα, στο θηροειδή, τον αυχένα και τις αμυγδαλές. Προβλήματα υγείας, χρόνια αμυγδαλίτιδα, θηροειδής, πονόλαιμος αυχενικών. Συνδέεται με την επικοινωνία, την προσωπική έκφραση και την δημιουργικότητα. Όταν κάποιος έχει πρόβλημα και είναι κλειστό το τσάκρα του λαιμού, δεν μπορεί να επικοινωνήσει, ούτε μπορεί να εκφραστεί απέναντι στους άλλους. Γι' αυτό θα δείτε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι κλειστός, ναι, θα έχει πρόβλημα με τον λαιμό του. Εάν ένας άνθρωπος μιλά και δεν τον καταλάβουμε ή δεν μας καταλάβει, τότε πάλι υπάρχει πρόβλημα στο ηλιακό, στον λαιμό του. Λοιπόν, συνδέεται με την επικοινωνία, όπως είπαμε, την προσωπική έκφραση και τη δημιουργικότητα. Σε κατάσταση ισορροπίας προάγει την αισιοδοξία, την ελπίδα, τον αυθορμητισμό και την έμπνευση. Όταν υπερλειτουργεί, ενισχύει την φλιαρία και την τάση για κουτσομπολιό. Παλιά υπήρχε το έπιπλο κουτσομπόλα, αν το θυμάστε. Ήταν ένας καναπές, ο οποίος τον έβαζαν δίπλα από το τηλέφωνο, γιατί δεν υπήρχαν τα κινητά όπως υπάρχουν τώρα. Υπήρχε ένα σταθερό το οποίο ήταν σε μία βάση και δίπλα ακριβώς υπήρχε ένα έπιπλο στυλ καναπέ με πλάτη. Εξάπλωνε η γυναίκα, γιατί οι κουτσομπόλες έπρεπε να πιάνουν τηλέφωνο και να μιλήσουν. Αυτές υπερλειτουργούσε το τσάκρα του λαιμού. Γι' αυτό βγήκε και το έπιπλο εκείνο η κουτσομπόλα. Όταν τώρα υπολειτουργεί, προκαλεί συστολή, ανηλικρίνεια, αντικοινωνικότητα, καχυποψία και απροθυμία. Είναι αυτό που λέμε ότι είναι αντικοινωνικός τούτος. Εν μιλά, εν εκφράζεται. Αυτό έχει πρόβλημα με το τσάκρα του λαιμού.
Οι ασκήσεις της εξορρόπησης, άσανες της γιόγκα που ενεργοποιούν την περιοχή του θώρακα και του λαιμού, εναλλακτικά, τραγούδι, φωνές, να μιλούμε, να κάνουμε γαργάρες με το νερό, με το αλατό νερό, να ενεργοποιήσουμε το θυροειδή μας και πολλά άλλα τα οποία ή με την ενέργεια. Εγώ έχω καταφέρει μέσα σε 10 λεπτά να ενεργοποιήσω όλα τα τσάκρα του ανθρώπου μόνο με να ενεργοποιήσω με την ενέργεια που είχα δώσει. Όμως θέλει δουλειά. Δεν σημαίνει ότι ενεργοποιήθηκε, είναι ok. Πρέπει και εμείς οι ίδιοι να ενεργοποιήσουμε τον εαυτό μας να δουλέψει για το καλό μας. Και όπως είπα και προηγουμένως, τα χρώματα παίζουν μεγάλη σημασία, γιατί τα χρώματα είναι εκείνα τα οποία δίνουν ενέργεια στο κάθε ένα από τα τσάκρα μας. Λοιπόν, το καλά ανεπτυγμένο κέντρο του λαιμού φαίνεται καθαρά στην καλόηχη και γεμάτη φωνή, λέει, και τη γεμάτη αναπνοή. Όσοι χαίρουν ενός ενεργού και ισορροπημένου τσάκρα λαιμού, σπάνια αρρωσταίνουν από αμυγδαλές ή φλεγμονές του λαιμού. Αντίθετα, η φαρυγγίτιδα, τα προβλήματα με τις φωνητικές χορδές ή τις σιαγώνες μπορούν να φανερώνουν έναν ασθενές τσάκρα λαιμού. Οπότε, όσοι έχουν πρόβλημα με τους αμυγδαλές, με τις φαρυγγίτιδες, με τις σιαγώνες τους, όταν μπορούν τις σιαγώνα τους, πρέπει να κοιτάξουν το τσάκρα του λαιμού τους. Από ορμονικής πλευράς, μέσω της σύνδεσης του με το θυροειδή και τον παραθυροειδή, είναι υπεύθυνο για την καλή ισορροπία του σώματος μας, καθώς οι αδένες αυτοί παράγουν ιωδιούχες ενώσεις και ρυθμίζουν τον μεταβολισμό και τη διανομή ενέργειας στο σώμα μας. Ωστόσο, ο θυροειδής δεν επιδρά μόνο στο μεταβολισμό του λίπους, των υδατανθράκων, του νερού και των ιχνοστοιχείων, αλλά και στο νευρικό μας σύστημα. Προβλήματα του θυροειδή μπορούν να οδηγήσουν τόσο σε νευρικότητα, όσο και σε νοθρότητα. Τέλος, αξίζει να σημειωθεί πως μία από τις σημαντικότερες λειτουργίες του παραθυροειδή είναι η ρύθμιση του ασβεστίου στο σώμα μας, το οποίο παίζει σημαντικό ρόλο στην υγεία των δοντιών, των οστών, αλλά και την ίαση των φλεγμονών γενικότερα. Πιθανά συμπτώματα όταν είναι αδύνατο ή μπλοκαρισμένο, πονόλαιμος, φλεγμονή στις αμυγδαλές, βραχνάδα, φωνητικά προβλήματα όπως το τσίβδισμα, πονόδοντος, φλεγμονές των ούλων, άφθες, πόνοι στους ποντίλους του λαιμού, αυγενικά προβλήματα, πόνοι των ώμων, εντάσεις και ασήματα σε αυγέναν και ώμους και υπέρ και υποθυροειδισμό. Πολλές φορές ακούμε κάποιον να έχει αυτά. Πίνω έναν φάρμακο για το πίνω ιώδιο, πίνω αυτό. Αυτά είναι τα προβλήματα του τσάκρα του λαιμού μας. Τώρα, η επίφυση. Η επίφυση είναι το τρίτο μάτι. Το τρίτο μάτι, πάμε να το δούμε πιο κάτω, είναι το σημείο ανάμεσα στα φρύδια μας, σκούρο μπλε λουλάκι, το χρώμα του, μάτια επίφυση. Προβλήματα υγείας, χρόνια υγμορίτιδα, ημικρανίες, προβλήματα όρασης. Συνδέεται με τη σοφία, τη διορατικότητα και τη διαίσθηση, την αντικειμενικότητα και την φαντασία. Σε κατάσταση ισορροπίας ενισχύει τη διάβγεια και την αντίληψη. Όταν υπερλειτουργεί, προκαλεί αιμονές, ψευδαισθήσεις, δυσκολία στη συγκέντρωση, εφιάλτες, ακόμα και παραισθήσεις. Όταν υπολειτουργεί, αυξάνει τη νοθρότητα, τις αυταπάτες και την επιπολαιότητα.
είναι ο διαλογισμός, για να το εξισορροπήσουμε, συνιστάται το α και το ω για την ομαλή ροή της ενέργειας στο έκτο τσάκρα. Όταν λέει υπερλειτουργεί, είναι ένα παράδειγμα που θα δώσω, το οποίο το παθαίνω εγώ, γι' αυτό θα το πω. Όταν είμαι άρρωστος, που σπάνια άρρωστο, να το εξηγούμε, να μην παρεξηγούμε, όταν αποφασίσω να αρρωστήσω και θα με πιάσει γρίπη, όλη νύχτα βλέπω εφιάλτης. Γιατί υπερλειτουργεί το έκτο μου τσάκρα. Αυτό είναι της διορατικότητας, είναι της σοφίας, της διαίσθησης, και για να ανοίξω το έκτο μου τσάκρα, έχω περάσει από μία κατάσταση πολύ άσχημη, γιατί το τρίτο μάτι όλοι μας το έχουμε, αλλά για να ανοίξει θέλει ειδικές ασκήσεις για να ανοίξει. Εγώ, όταν προσπάθησα να το ανοίξω, μιλούμε το κεφάλι μου όπως είναι, έγινε διπλάσιο, εντάξει, και αν με κοιτάξουν όσοι με βλέπουν εδώ, στο τρίτο μάτι, έχω ένα σημάδι και είναι καρδία. Όσοι με βλέπουν για πρώτη φορά θα το καταλάβουν, γιατί είχα πριστεί για μία εβδομάδα και μέσα σε 2 ώρες, όταν έφυγε εκείνο το άχρηστο που είχα μέσα μου, επανήλθα. Ήμουν πρισμένος για μία εβδομάδα και μέσα σε 2 ώρες επανήλθα. Και από εκείνη την ημέρα έχω τη διορατικότητα, έχω τη διαίσθηση, μπορώ να σκεφτώ κάτι και να γίνει, μπορώ να μελετήσω έναν άνθρωπο και να καταλάβω πού βαδίζει και μπορώ να σκεφτώ οτιδήποτε μπορεί να με προβληματίσει, να το δω πριν ακόμα έρθει. Δεν το λέω για να φοβήσω κάποιον ή οποιουσδήποτε, απλώς είναι μία αλήθεια, το οποίο το τρίτο μάτι είναι πολύ δυνατό και είναι εκείνο το οποίο δίνει εντολές στο σώμα μας για να θεραπευτεί. Τις οποίες εντολές τις παίρνει από το αμέσως επόμενο τσάκρα, το οποίο θα μιλήσουμε μετά. Τρίτο μάτι και υγεία. Το κέντρο του μετώπου παίζει σημαντικό ρόλο στη ψυχική και πνευματική μας κατάσταση, αλλά επηρεάζει και το σώμα και ιδιαίτερα τον εγκέφαλο. Επιπλέον ρυθμίζει τις αισθήσεις μας και συγκεκριμένα τη γεύση, την όσφρηση, την όραση και την ακοή. Δηλαδή τα μάτια, η μύτη, η ακουστική πόρη, μέσω και έσω αυτή και τα ιγμόρια, αλλά και το ορμονικό και νευρικό μας σύστημα ρυθμίζονται από το κέντρο αυτό. Οι άνθρωποι που έχουν έναν καλά ανεπτυγμένο κέντρο μετώπου διαθέτουν πνευματική διάβγεια, πολύ καλή μνήμη, πολύ καλή ικανότητα συγκέντρωσης, η ακοή τους λειτουργεί πολύ καλά μέχρι τα βαθιά γεράματα, προβλήματα όρασης, επιφευκίτιδες, ημικρανίες, πονοκέφαλοι, ιμορίτιδες, φλεγμονές των αυτιών και της μύτης είναι παθήσεις που σπάνια εμφανίζονται αν το κέντρο του μετώπου λειτουργεί καλά. Άμεση σχέση, όπως είχαμε πει, έχει το κέντρο του με τον αδένα της υπόφυσης, ο οποίος μέσω ηλεκτρικών παλμών και ουσιών αγγελιαφόρων ρυθμίζει το ενδοκρινικό μας σύστημα, επιδρά στο ανοσοποιητικό και νευρικό μας σύστημα και άρα στη ψυχική κατάσταση του ανθρώπου. Πιθανά συμπτώματα όταν είναι μπλοκαρισμένο το κέντρο του μετώπου, πονοκέφαλοι, οι μικρανίες είναι τα συνηθισμένα. Εγκεφαλικές παθήσεις, παθήσεις οφθαλμών, επιφευκίτιδες, μειωμένη όραση και ακοή, φλεγμονές των ακουστικών πόρων, γρίπη, ιγμορίτιδες, παθήσεις των νεύρων, νευρολογικές βλάβες, ψυχικές και πνευματικές διαταραχές, σχιζοφρένεια,
αδυναμίες στη συγκέντρωση και τη μάθηση. Και θα σας πω και κάτι άλλο. Είναι το πιο εύκολο να προσέχετε πάρα πολύ, γιατί με το κάποιος να χτυπήσει εδώ είναι θανατηφόρο. Είναι ακαριέως ο θάνατος μας όταν χτυπήσουμε στο τρίτο μάτι μας. Το 7ο τσάκρα μας είναι η υπόφυση. Η υπόφυση είναι ακριβώς πάνω στο κεφάλι, είναι εκεί που λέμε η κουρία μας, αν το λένε και οι Έλληνες φίλοι, και ορυφή του κεφαλιού, βιολετή, εγκέφαλο, νευρικό σύστημα, νευρικές διαταραχές και ψυχικές λειτουργίες, συνδέεται με την αυτοπραγμάτωση, τη διεύρυνση της αντίληψης και τη φώτιση. Σε κατάσταση ισορροπίας, το άτομο οδηγείται στην αυτοπραγμάτωση, αποκτά ελεύθερη βούληση. Όταν υπερλειτουργεί, παρατηρείται σύγχυση και το φαινόμενο της εξάρτησης από τα ψυχικά και πνευματικά φαινόμενα. Εδώ να παρατηρήσω ότι πολλοί συνάδελφοι, οι οποίοι ασχολούνται όχι με την εναλλακτική, αλλά με την ενεργειακή θεραπεία, έχουν καβαλήσει λίγο το καλάμι και νομίζουν ότι είναι ενωμένοι με τον Θεό και νομίζουν ότι είναι θεοί ήδη. Το έχω παρατηρήσει σε πάρα πολλούς, το έχω επισημάνει σε πάρα πολλούς και τους είπουν απλώς να είστε προσγειωμένοι, γιατί το τσάκρα σας του κεφαλιού, η υπόφυση σας υπερλειτουργεί. Κάτσετε λίγο την μάπα κάτω για να ηρεμήσει και να δουλέψετε όμορφα και ωραία. Αυτή είναι η δουλειά μας, να βοηθήσουμε ανθρώπους με την έννοια ότι μπορούμε να το βοηθήσουμε μέσα στα πλαίσια της λογικής. Όχι να νομίζουμε ότι εμείς είμαστε υπεράνω από τους άλλους. Αυτό είναι ένα πράγμα που θέλω να το επισημάνω. Όταν υπολειτουργεί, υπάρχει άνεση κατανομή σκέψης συναισθήματος, όπου υπερτερεί η εκλοήγευση και η ξεροκεφαλιά. Θωρείς έναν που του μιλάς και λέει του, ας πούμε, ότι είναι νύχτα και η ζωή είναι μέρα. Αυτή είναι η ξεροκεφαλιά. Προσπαθεί να τον πείσεις ότι όλα είναι ρόδινα και λέει όχι, δεν είναι ρόδινα. Αυτοί οι άνθρωποι υπολειτουργεί το πνευματικό τους κομμάτι, γιατί ίσως να έχουν μελετήσει τόσα πολλά πράγματα που να είναι μπλοκαρισμένοι, ίσως να μην καταλαβαίνουν αυτά τα πράγματα και να είναι μπλοκαρισμένοι, ίσως γιατί έτσι θέλουν να λειτουργούν. Σημασία έχει να καταλάβουμε, σημασία έχει να είμαστε προσγειωμένοι, σημασία έχει να μπορέσουμε εμείς ήδη να δουλέψουμε πρώτα τον εαυτό μας και μετά οποιοδήποτε άλλο. Ασκήσεις εξισορρόπησης, δεν υπάρχει άλλος τρόπος για να ενεργοποιήσουμε και να εξισορροπήσουμε το 7ο τσάκρα μας από να ξεκινήσουμε το δικό μας πνευματικό ταξίδι, επιλέγοντας τη μέθοδο και τον τρόπο που μας ταιριάζει και να εργαστούμε προς όφελος της πνευματικής μας ανάπτυξης. Είτε μέσα από τον διαλογισμό, είτε να ακολουθήσουμε κάποιον δάσκαλο, είτε να ακούμε διάφορα σεμινάρια που αξίζει τον κόπο να τα παρακολουθήσουμε, είτε. Αυτό είναι δική σας επιλογή, την οποία μπορείτε να κάνετε. Το συγκεκριμένο τσάκρα δεν μπορεί από τη φύση του να είναι μπλοκαρισμένο. Είτε ανοιχτό ή δεν είναι. Οπότε το χρώμα που εκπέμπεται είτε θα είναι φανερό στο ενωρατικό ή δεν θα είναι. Όταν ο άνθρωπος λειτουργεί μέσα από το 7ο τσάκρα, τότε έχει ενωθεί με την ανώτατη συνείδηση και έχει αποκτήσει την ανώτερη γνώση. Ανάλογα με ποιον τρόπο εργάζεται το άτομο αυτό, έχουμε και τα αντίστοιχα αποτελέσματα. Όλοι οι Αγίοι έχουν ένα φωτοστέφανο πάνω στο κεφάλι τους. Αυτοί οι Αγίοι έχουν φτάσει να λειτουργούν το 7ο επίπεδο τους και να ενωθούν με το Θείο.
Αυτό που είναι το σημαντικότερο είναι να συνδεθείτε μέσω της κορυφής του κεφαλιού σας με την αστήρευτη ενέργεια του σύμπαντος και να είστε ένα ανοιχτό σύστημα αντλώντας ενέργεια και κατεβάζοντας τη μέσα από τα υπόλοιπα τσάκρα σας στο έδαφος. Είναι σημαντικό όμως, όπως είπαμε και στην αρχή, να αγιώσετε την ενέργεια που θα πάρετε. Αυτόν κάνουμε όταν εμείς που είμαστε μάστερ της ενεργειακής του Ρέικι, όταν θα δώσουμε τον πρώτο βαθμό σε άτομα που έρχονται κοντά μας, πρέπει να τους ανοίξουμε το κανάλι, το 7ο κανάλι, το 7ο τσάκρα, να τους ενώσουμε με την πηγή του λευκού φωτός, ούτως ώστε να μπορούν να τραβούν, όπως λέει, ενέργεια από το σύμπαν. Γιατί η ενέργεια δεν είναι δική μου. Δεν μεταδίδω εγώ ενέργεια στον Δημήτρη, στη Ελένη, στον Γιώργο, στον Κωστή. Εγώ παίρνω την ενέργεια από το τσάκρα της υπόφυσης μου, εντάξει, της επίφυσης μου, από το τσάκρα του κεφαλιού, τη διοτεχετεύω μέσα στο κορμί μου και την αποβάλλω μέσα από τα χέρια μου. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Εγώ μέσα από την ενέργεια ποτέ δεν έχω πληρωθεί, γιατί η ενέργεια δεν είναι δική μου. Δεν δικαιούμαι να πληρωθώ για την ενέργεια. Για όλα τα άλλα πληρώνουμε, για όσους θα κάνω ενέργεια δεν πληρώνω. Μολονότι το πνευματικό από τη φύση του κέντρου επιδρά, όπως αναφέραμε ήδη, σε όλον τον οργανισμό, δεν αντιστοιχεί σε συγκεκριμένα όργανα, αλλά επιτελεί έναν είδος εναρμόνισης και προστασίας μας. Επηρεάζει ωστόσο έντονα το μεσοφλοιό και τα μάτια μας, ενώ σχετίζεται με τα προγράμματα διατήρησης της ζωής στο σώμα και τα κύτταρα. Είναι ένα φυσιολογικά ανεπτυγμένο κέντρο κεφαλής, φροντίζει για μια μακροχρόνια και καλή ισορροπία του σώματος. Οι βαριές χρόνιες ασθένειες και ειδικά τα πνευματικά και ψυχικά προβλήματα εμφανίζονται αντίθετα όταν το κέντρο τούτων είναι ιδιαίτερα έντονα μπλοκαρισμένο. Σε ορμονικό επίπεδο επιδρά το κέντρο τούτο στην επίφυση, η οποία ρυθμίζει την πρόληψη φωτός και τους κυρκαδικούς ρυθμούς μέσω της ορμόνης μελατονίνη. Η μελατονίνη είναι η ορμόνη που προστατεύει από τον καρκίνο. Και άρα μπορούμε να κατανοήσουμε και την αλήθεια της τοποθέτησης του Dr. Hammer, πως δίχως εσωτερική ψυχοπνευματική σύγκρουση δεν εμφανίζεται ο καρκίνος. Ασθενές μπλοκαρισμένων 7ων κέντρων. Το κέντρο της κορώνας αποτελεί, όπως είπαμε, το πεδίο της πνευματικής πληρότητας. Το υψηλότερο επίπεδο συνείδησης, κατά το οποίο ξεπερνάμε τη διπολικότητά μας. Είναι το μέσο επίτευξης του είναι μας. Οι άνθρωποι που έχουν ένα ασθενές τσάκρα κεφαλής δεν μπορεί να υπάρξει πλήρης εμπλοκή σε αυτόν το επίπεδο. Παραμένουν προσκολλημένοι μόνο στην υλική διάσταση των πραγμάτων και αισθάνονται μια μόνιμη έλλειψη, την οποία όμως δεν μπορούν να περιγράψουν με σαφήνεια. Γίνεται όμως αισθητή σαν έλλειψη χαράς για την ίδια τη ζωή, ακόμη και όταν όλα τα άλλα μοιάζουν στη ζωή τους τακτοποιημένα. Μια αίσθηση κενότητας και δυσαρέσκειας τους συνοδεύει και αισθάνονται δυστυχείς δίχως να γνωρίζουν γιατί. Πολλές φορές ρωτάς κάποιον και λέει «Δεν είμαι καλά». Τι έχεις? Δεν ξέρω. Νιώθω έναν κενό μέσα. Γιατί το νιώθεις? Δεν ξέρω. Όταν η αυθεντικότητα του κέντρου είναι ιδιαίτερα έντονη, μπορεί να φτάσει και σε ιδιαίτερα έντονη κατάθλιψη, που αγγίζει τα όρια της υπαρξιακής κατάθλιψης και απόγνωσης, του πόνου της ύπαρξης του κόσμου, στον κόσμο. Στη θέση της κατάθλιψης μπορεί επίσης να εμφανιστεί μια αίσθηση ανιαρότητας και πνευματικής κόπωσης.
το άτομο αισθάνεται μεγάλη δυσκολία στο να αναπτύξει ενδιαφέρον για οτιδήποτε, ειδικά για πνευματικά ζητήματα. Συχνά νομίζουν πως η αίσθηση τούτη προέρχεται από υλικές δυσκολίες ή προβλήματα υγείας. Ωστόσο, όσες προσπάθειες και να κάνουν προς την κατεύθυνση των υλικών θεμάτων, όση επιτυχία και να έχουν στους τομείς αυτούς, το ανικανοποίητο παραμένει σαν αίσθηση. Ό,τι και αν έχει, δεν ικανοποιείται. Οι άνθρωποι αυτοί πολύ δύσκολα μπορούν να αποφασίσουν και τους λείπει ένας ανώτερος στόχος. Αυτή η κατάσταση οδηγεί συχνά σε σύγχυση και μια αίσθηση κενότητας εντός μας, μολονότι δεν μπορεί να οριστεί σαν έναν τυφλό σημείο της συνείδησης τους. Όταν το κέντρο τούτο είναι ασθενές, τότε γίνεται ιδιαίτερα έντονα εμφανής και η κατάσταση και τα χαρακτηριστικά των χαμηλότερων κέντρων και τα προβλήματα εμφανίζονται με μεγάλη ποικιλία, ανάλογη του προβληματικού κέντρου και του τσάκρα που χαρακτηρίζει το άτομο. Δηλαδή, όταν το 7ο κέντρο είναι ασθενές και το άτομο χαρακτηρίζεται από το πρώτο κέντρο, τότε ο άνθρωπος παραμένει δέσμιος των αισθήκτων και των ορμών του. Αντίθετα, ένας άνθρωπος που χαρακτηρίζεται από το 4ο κέντρο της καρδιάς ξεπερνά αυτή την έλλειψη επαρκούς ενέργειας στο 7ο κέντρο με σχετική ευκολία και η επίδραση είναι πιο ήπια. Για όλους γενικούς ανθρώπους ασχέτως χαρακτηριστικού κέντρου συστήνεται ο δρόμος της σιωπής, διότι εντός της σιωπής αναπτύσσεται το ύψιστο των κέντρων και ανοίγεται στις ενεργειακές ροές του σύμπαντος ώστε ακολούθως να αναπτυχθούν. Γι' αυτό και μέσα από το διαλογισμό υπάρχει η σιωπή. Πιθανά συμπτώματα είναι υπονοκέφαλη, αδύναμος ανισοποιητικό, νευρόπονη, σκλήρυνση κατά πλάκα, διάφορες παραλύσεις, καρκίνος, σύγχυση, καταθλίψεις, προβλήματα μνήμης, πνευματικές ή ψυχικές ασθένειες, προβλήματα με τον ύπνο. Και να σας πω και κάτι άλλο. Το 7ο τσάκρα είναι αυτό που όταν έρθει η ώρα να φύγουμε, και όταν λέω να φύγουμε, να μεταπηδήσουμε στην άλλη ζωή και θα μεταπηδήσουμε με μια ομαλότητα, είναι αυτό που μπορεί να βλέπεις έναν άνθρωπο. Εγώ το έχω δει σε αρκετούς ανθρώπους, γιατί έχω ζήσει τον θάνατο μέσα από τα χέρια μου και έχω βοηθήσει ανθρώπους να μεταπηδήσουν στην άλλη ζωή. Θα νιώσεις μετά για 24 με 48 ώρες το 7ο τσάκρα διοχετεύει στον οργανισμό ένα είδος τοξίνης, δηλητηρίου, το οποίο μέσα σε 24 με 48 ώρες, ανάλογα με το πόσα πρέπει να του δείξει και πόσα πρέπει να δει ο άνθρωπος, θα τον ηρεμήσει, θα τον χαλαρώσει και θα φύγει ήρεμος και χαλαρός. Το πιο συγκεκριμένο παράδειγμα είναι μέσα από τον πατέρα μου, που τον έχασα πριν 13 χρόνια, 14 σχεδόν, ο οποίος ήταν πολύ ενεργητικός άνθρωπος, πολύ νευρικός άνθρωπος, και όμως εκείνη την ημέρα ήταν ο πιο ήρεμος άνθρωπος που γνώρισα στη ζωή μου. Ποτέ μου στη ζωή μου δεν τον είδα πιο ήρεμο. Είχε ένα ήρεμο από η ώρα 8 το πρωί μέχρι τις 10 τη νύχτα που έφυγε. Ήταν ένας άλλος άνθρωπος. Αυτή είναι η δουλειά του 7ου τσάκρα. Να διοχετεύσει το τοξίνι του στον οργανισμό, συν τα άλλα, για να μας φέρει, να μας δείξει, να μας φέρει στη μνήμη μας όλα όσα περάσαμε,
όσα έχουμε κάνει και σιγά σιγά να μας φύγει να πάμε προς τα πάνω. Εδώ είναι δύο πολύ όμορφες φωτογραφίες τις οποίες βρήκα με τα τσάκρα. Η φύση, υπόφυση, θηροειδής, θύμος, αδένας, η καρδία, ηλιακό μπλέγμα, γεννητικά όργανα, ο γόγγιγκας, όπως και τα υπόλοιπα. Νομίζω εδώ τελειώσαμε. Και δεν ξέρω αν έχω αναλύσει κανονικά, αν έχετε καταλάβει κανονικά τι έχω πει. Ήταν μια παρουσίαση αρκετά λεπτομερή, μπορώ να πω. Και ακούω ερωτήσεις. Το πώς μπορούμε να ελέγξουμε τα τσάκρα είναι με έναν εκρεμές, το οποίο είναι ένας είτε σιδερένιον είτε με πέτρα, εκρεμές, και αν το βάλεις πάνω σου θα αρχίσει να γυρίζει. Θα το κάνουμε κάποια νύχτα για να το δείτε. Δεν ξέρω αν το έκανα καμιά μέρα, να το δείτε. Και αν γυρίζει στο κάθε τσάκρα του ανθρώπου, σημαίνει ότι υπάρχει λειτουργία, υπάρχει έδαφος και υπάρχει ειρήνη. Αν είναι μπλοκαρισμένο και πρέπει να ανοιχτεί, θα δείτε ότι το τσάκρα εκείνο δεν δουλεύει, δεν κινείται η πέτρα μας και αρχίζουμε τότε να δουλεύουμε ούτως ώστε να ξεμπλοκάρουμε. Πέρσι μέσα στον Απρίλιο είχα δώσει ορισμένα σεμινάρια σε ανθρώπους που ήθελαν να ελέγξουν τα τσάκρα τους, αφιλοκερδός. Είχα αρκετόν κόσμο, ο οποίος ερχόταν και μέσα σε 10-15 λεπτά ελέγχαμε τα τσάκρα και ενεργοποιούσαμε τα τσάκρα. Παραπάνω άνθρωποι έχουν μπλοκαρισμένο λαιμό, καρδία, ηλιακό μπλέγμα, γεννητικά όργανα. Αυτά είναι τα 4 συνηθισμένα κέντρα, κέντρα μας, τα οποία είναι μπλοκαρισμένα. Όταν λέμε μπλοκαρισμένα, εννοούμε ότι δεν δουλεύουν κανονικά. Δεν αφήνουν την ενέργεια να δουλέψει κανονικά. Και αρχίζουν πλέον τα προβλήματα. Ο ένας πονεί το σπόντιλον, του άλλος πονεί τη μέση του, ο άλλος έχει νεύρα, ο άλλος έχει αυτόν. Έχει διάφορες καταστάσεις, τις είπαμε προηγουμένως. Αλλά δεν σημαίνει ότι με το να ενεργοποιήσω ένα τσάκρα μπορώ και να τον βοηθήσω επάπειρο. Πρέπει να κάνει μια σωστή επεξεργασία, μια σωστή θεραπεία, ούτως ώστε και φυσικά εμείς μπορούμε σαν θεραπευτές να δώσουμε τις βάσεις και να βοηθήσουμε έναν άνθρωπο 10, 15, 20%, 30%. Αλλά αν δεν θέλει και αν δεν δουλέψει ο ίδιος, δεν θα μπορέσει να επανέλθει. Έρχεται κάποιος με προβλήματα στη μέση ή προβλήματα αναπνευστικά. Τον ανοίγουμε, τον δουλεύουμε, τον επαναφέρουμε εκείνη τη στιγμή. Όμως, εάν δεν κάνει και ασκήσεις, αν δεν δουλέψει και ο ίδιος, αν δεν θελήσει ο ίδιος να γίνει καλά, τότε τίποτα δεν έχω κάνει εγώ ή οποιοδήποτε άλλος θεραπευτής. Λοιπόν, εγώ εδώ τελειώσα, περιμένω ερωτήσεις. Ελπίζω να κάλυψα αρκετά θέματα. Και Δημήτρη, ο λόγος σε σένα. Εσύ αναλαμβάνεις από εδώ και πέρα. Να ξεκινήσω όπως τους βλέπω με τη σειρά, με τη Μαρία Αρίστου. Πάρα πολύ καλό
Πολύ ενδιαφέρον. Μου άρεσε και η επεξήγηση και όλα. Μπράβο, Προκόπη, σε ευχαριστούμε. Αυτό που θέλω να ρωτήσω, μπορεί να γίνει άνοιγμα σε ορισμένα τσάκρα ή σε γενικά, ας πούμε, στον άνθρωπο? Τα τσάκρα, όπως δείξαμε και σε φωτογραφίες, είδαμε ότι είναι σε οριζόντια στήλη, έτσι. Εάν κάποιον από αυτά είναι μπλοκαρισμένο, η ενέργεια δεν μεταφέρεται στο σώμα. Δηλαδή πρέπει να είναι ανοιχτό από κάτω για να φεύγει από κάτω η ενέργεια ή και το αντίστροφο. Εάν έναν από αυτά είναι μπλοκαρισμένο, αναγκαστικά θα ανοίξουμε εκείνο. Αν έχει παραπάνω μπλοκαρισμένο, θα τα ανοίξουμε και τα υπόλοιπα. Ανάλογα ποιο είναι μπλοκαρισμένο. Αλλά εάν γίνει μια θεραπεία για εκείνα τα δύο τα τσάκρα, θα δώσει το 60-70% της θεραπείας πάνω σε εκείνα τα τσάκρα και έναν 30% σε όλα τα τσάκρα. Wow. Καταλάβεις τι θέλω να πω? Δηλαδή, για μία ώρα να θα δουλέψω να ανοίξω τα τσάκρα του ανθρώπου, θα δώσω, ας πούμε, τα 3/4 της ώρας πάνω σε εκείνα τα 2 ή τη μισή ώρα ή τα 40 λεπτά, να τα δουλέψω με την ενέργεια, με τις πιέσεις μου, με το σιάτσου, με διάφορα πράγματα και μετά θα δουλέψω με την ενέργεια σε όλα τα επίπεδα για να δω αν δουλεύει και η ενέργεια. Αν νιώσει την ενέργεια να διαπερνάται μέσα από το σώμα. Γιατί τι είναι η ενέργεια? Η ενέργεια είναι όπως το κύμα, όπως τη θάλασσα που θα περάσει από το κεφάλι και θα πάει στα πόδια. Αν το καταφέρουμε αυτό, σημαίνει ότι όλα τα τσάκρα είναι ανοιγμένα. Πώς να το εξήσω, όλες οι πηγές ενέργειας είναι ανοιχτές. Χρειάζονται ορισμένες θεραπείες. Παραδείγματος χάρη, μπορεί να ορίσεις θέλεις 3, θέλεις 5, εξαρτάται από τον άνθρωπο. Εξαρτάται από τι ξέρω κεφαλιά του κάθε ανθρώπου, να το πω. Εξαρτάται όσο πιστεύει, εξαρτάται με ποιους ανθρώπους έχει γύρω του, διότι αν ένας άνθρωπος ο οποίος είναι θετικός και φεύγει από κοντά μου και είναι γεμάτος ενέργεια και πάει σπίτι του και είναι όλοι αρνητικοί και αρχίζει το αρνητικό να τον τρελαίνει, είναι φυσικό επόμενο ότι μέσα σε 2 μέρες θα φύγουν όλα πάνω. Πάλι θα αρχίσουμε από την αρχή. Γι' αυτό λέμε ότι πρέπει να δουλέψουμε και εμείς οι άνθρωποι που θέλουμε να θεραπευτούμε. Δηλαδή είναι μια κατάσταση αλληλένδετη. Αν θέλω να θεραπευτώ, αν έχω ημικρανία, πρέπει να δουλέψω την ημικρανία μου. Αν θα φύγω να με θεραπευτώ και να πάω μέσα στο δίσκο να ακούω η μουσική στη διαπασόν, είναι φυσικό επόμενο να με ξαναπάρει, ναι. Η ημικρανία. Οπότε και εγώ πρέπει να βρω τρόπους να ηρεμίζω τον εαυτό μου. Να προστατεύσω τον εαυτό μου. Μπράβο. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστούμε, Μαρία. Να περάσουμε στην Μαρία την Καλοτζάκη. Όλα τέλεια. Πολύ ωραία. Όταν θα έχω το παραμικρό πρόβλημα θα τρέξω τροχάδι στον Προκόπη. Είναι λογικό οι άνθρωποι που συνεργάζονται με τον Προκόπη να τα έχουν κατανοήσει αυτά και να μην έχουν απορίες. Ναι. Να περάσουμε στην Ελένη τη Γεωργίου. Ευχαριστούμε, Μαρία. Πάρα πολύ ωραίο σεμινάριο. Καλό βράδυ, Νικολέτη. Η ενέργεια, τα τσάκρα είναι η αρχή των πάντων. Πράγματι. Χωρίς αυτά δεν μπορούμε να δουλέψουμε τίποτα. Είναι οι πηγές ενέργειας μας, οι οποίες αν δεν έχουμε ενέργεια, τότε αλίμονό μας. Συνεχίζουμε. Ελένη, σε ευχαριστούμε πολύ. Να περάσουμε στην κυρία Ελένη Καρατζία. Σωστά το διαβάζω? Καρατζά. Πολύ κατανοητά, πολύ καλά τα είπε ο Προκόπης. Πάρα πολύ ωραία.
Τα καταλάβαμε πάρα πολύ καλά. Ευχαριστώ. Προκόπη, είσαι καλός δάσκαλος, γι' αυτό κατευθείαν περνάμε στην κυρία Αριστεία. Είναι καλός δάσκαλος. Ευχαριστούμε, Ελένη μου, ευχαριστούμε. Κυρία Αριστεία, σε ακούμε. Τι να πω, εγώ τα έχω ζήσει αυτά. Πέρασα από τα χέρια του και τα ζήσα αυτά και τα ξέρω. Οπότε οι εντυπώσεις που έχεις είναι θετικές, σωστά τα αντιλαμβάνομαι. Πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί έχουμε στην παρέα μας έναν άνθρωπο που δεν μας διδάσκει θεωρία, πράγματα που έχει κάνει. Κυρία Αριστεία, σε ευχαριστούμε. Να περάσουμε στην κυρία Βασιλοπούλου. Καλησπέρα, Έλλη. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Πολύ καλά, ευχαριστούμε. Απορίες. Σε διάβαζα, σε λέω δάσκαλο, γιατί διάβαζα. Δεν είχα ήχο πάλι, αλλά τώρα πάτησα δεν ξέρω, είχα μια προέσφυση και ήρθε ο ήχος τώρα πριν στο τέλος που μιλούσες. Πολύ καλά. Πολύ ωραία. Όλα είναι πραγματικά, δηλαδή, κάνει τον κάθε άνθρωπο να λέει ναι, πράγματι το έχω ή δεν το έχω, ας πούμε. Είναι τόσο ζωντανή ο τρόπος που τα λέτε. Εγώ είμαι κατενθουσιασμένη, με ξέρεις, μιλάμε, ξέρεις την απόψή μου. Να είσαι καλά. Χαίρομαι πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Αποφάσισα, κάποια στιγμή θα έρθω. Τα αποφάσισα. Θα χαρώ πολύ. Και θα είναι και κοντά. Θα χαρώ πολύ. Το Φλεβάρι. Αυτά. Χαίρομαι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας διδάσκετε πολλά πράγματα. Να είστε καλά όλοι. Και kalή χρονιά σε όλους. Και σε εσάς, κυρία Έλλη μου, σε ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, να είναι καλά οι οικογένειές σας και ό,τι καλό ο καινούριος χρόνος. Να είσαι καλά. Περιμένουμε ευλογημένες μέρες. Ευχαριστούμε, κυρία Το Έλλη. αποφασίσαμε και θα είναι. Έτσι. Θα είναι. Άμα το πιστεύουμε θα είναι. Βεβαίως. Καλό σας βράδυ. Καλό Γεια βράδυ. σας, κυρία Έλλη. Να Περνάμε είστε τώρα καλά. στον Bon Jovi. Τι γράφει εκεί, Jovi. Ελένη. Τώρα το είδα. Τζόβι είναι η κόρη μου και πιάσα το κομπιούτερ της. Μάλιστα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Πολύ ωραίο, πολύ ενδιαφέρον. Να γνωρίζουμε για το τσάκρα, μακάρι όλοι οι άνθρωποι να το ανακαλύψουν και να μάθουν τι είναι τα τσάκρα. Θα τους βοηθήσει πάρα πολύ να γνωρίσουν την ενέργεια, τον εαυτόν τους, την αγάπη. Η αγάπη ανοίγει όλα τα τσάκρα. Εγώ έτσι πιστεύω. Πολύ ενδιαφέρον. Ευχαριστούμε, Προκόπη. Υπέροχο. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Περνάμε Χατζηγιάννης, βέβαια είναι η σύζυγος από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Ναι. Πάρα πολύ καλό. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Εγώ έχω κάποιες ερωτήσεις να κάνω στον Προκόπη. Πειράζει? Όχι, φυσικά. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Για πες μου λίγο, αυτό του τσάκρα στο λαιμό. Εγώ που έχω κάνει ολική αφαίρεση θηροειδή και παραθυροειδών. Τι γίνεται? Αυτόν δεν έχει καμία σημασία. Σημασία είναι να δουλέψεις τα άλλα τσάκρα και εκείνον απλώς θα περνάει η ενέργεια από μέσα του. Εντάξει, όταν υπάρχει καλή επικοινωνία στον άνθρωπο, τι είναι ο θηροειδής? Όπως είχαμε πει, είναι η επικοινωνία. Όπως είχαμε πει, είναι να δουλεύεις με την επικοινωνία, να καταλαβαίνεις και να σε καταλαβαίνουν. Γι' αυτό είχαμε πει ότι υπάρχουν και τα προβλήματα με το θηροειδή. Τώρα, αν έχεις κάνει ολική αφαίρεση του θηροειδή, απλώς θα περνάει η ενέργεια πιο εύκολα και εσύ θα το δουλεύεις μέσα από τα φάρμακα που παίρνεις, θα δουλεύει κανονικά η ενέργεια σου εκεί.
δεν θα υπάρχει κάποιο πρόβλημα Ναι, μέσα από το τσάκρα εκεί. κατάλαβα. Τώρα κάτι άλλο. Έφερες ένα παράδειγμα με τον πατέρα σου. Εγώ θέλω να μου λες μια απορία που έχω εγώ με τη μάνα μου. Λίγο πιο δυνατά γιατί δεν σ' ακούω. Έφερες ένα παράδειγμα με τον πατέρα σου. Μάλιστα. Έχω μια απορία χρόνια με τη μητέρα μου που την ημέρα που έφυγε πριν 22 χρόνια είχε δει όλα τα δωμάτια του σπιτιού ενώ ήταν κατάκη. Σας είχα πει προηγουμένως ότι εκείνες τις 24 ώρες περνάει ο άνθρωπος ολόκληρη τη ζωή του από τα μάτια του. Βλέπει τα πάντα. Εντάξει. Από την μέρα που γεννιέται μέχρι την ώρα που πεθαίνει. Φεύγει από το σώμα του και βλέπει τα πάντα. Έχω ζήσει το θάνατο και προσωπικά και έχω ζήσει και άτομα να πεθαίνουν στην αγκαλιά μου μετά από δική μου, θα το πω, καθοδήγηση να φύγουν. Είχα κρατήσει ανθρώπους στη ζωή για μέρες για να μπορέσει να επανέλθει για να μιλήσει με τα παιδιά του και μετά να φύγει. Τον είχα κρατήσει για μια ολόκληρη εβδομάδα και όταν με κοίταξε την μέρα την οποία θα το αφήσω εδώ, πιστεύω ότι είναι απλώς το πνεύμα το οποίο έφευγε και έπρεπε να δει όλα εκείνα τα οποία θα άφηνε πίσω του για να μεταπηδήσει στην επόμενη ζωή. Αυτά είναι θέματα, δεν είμαι και ο αρμόδιος για να τα αναλύσω. Έτσι τα βλέπω εγώ, έτσι τα πιστεύω. Τώρα, αν υπάρχουν άλλες εξηγήσεις. Τις ασκήσεις για τα τσάκρα θα μας τις δείξεις κάποια στιγμή. Κάποια στιγμή, ναι. Αν θα λέγαμε και ασκήσεις σήμερα, θα έγινε τον πρωί να πέσουν, να φύγουν. Και η ώρα 10 έχουμε το Γιάννη, τι ώρα είναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι, εγώ Προκόπη θα σε κάνω host, γιατί έχω καλεσμένους και πρέπει να πω στην άλλη αίθουσα. Και εμείς θα μπούμε όλοι. Και εμείς θα μπούμε όλοι. Οι δύο κυρίες από τα Μέγαρα, η Μαρία και η Αργυρό που δεν έχουν μιλήσει, ο κύριος Ανδρέας Γεωργίου, η Δώρα Σταύρου. Είναι η Δώρα εκεί. Είναι η Ιωάννης Κατζηγιάννης. Ναι. Λοιπόν, Μαρία, κάνε με host και... Σε έκανα host και θα τα πούμε στην άλλη αίθουσα σε λιγάκι. Okay. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, το πήρα. Το πήρα. Άγιε Μαρία Ζωγράφου. Σ' ακούμε. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον, πολύ χρήσιμο. Εγώ περίμενα πώς και πώς να τα ακούσω. Μου λύθηκαν αρκετές απορίες, μπορώ να πω. Και λίγο βέβαια προβληματίστηκα, γιατί πολλά μπλοκαρίσματα έχουν κοινά πράγματα. Δηλαδή κοινές εκδηλώσεις, κοινά συμπτώματα. Να το πούμε έτσι. Δηλαδή, αν σου είναι μπλοκαρισμένο το τσάκρα εδώ στο λαιμό, μπορεί να έχεις τα ίδια με το έντερο, να έχεις κάποια συμπτώματα. Όχι. Αν είναι η καρδία, θα δεις ότι έχεις παρόμοια συμπτώματα με το ηλιακό μπλέγμα και τα γεννητικά όργανα. Γιατί αυτά είναι μαζί. Τώρα, του λαιμού είναι η επικοινωνία, μπορεί να έχει με την καρδία. Υπάρχουν διάφορα τα οποία είναι κοινά, ναι. Όχι, πάρα πολύ. Πολύ καλό, Προκόπη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Ευχαριστώ, Άριο. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Εγώ να σας πω καληνύχτα, γιατί πρέπει να βγω. Ευχαριστούμε, Προκόπη. Χάρηκα. Να είσαι καλά. Γεια σου. Αργυρό. Δεν σε άνοιξα. Άνοιξε.
Καλησπέρα, καλή. Να διαβάσω πρώτα το μήνυμα που μας έστειλε ο φίλος μας ο Ξένος που έφυγε πριν από λίγο και ο οποίος λέει ότι τον 4ο αιώνα ο Ιερόφιλος Ξένος ανατομία... Ποιος είναι? Η Αναστασία. Πολύ ωραία. Στη Λαοδικία είχε δουλέψει με τα τσάκρας. Λοιπόν, αυτό είναι αλήθεια γιατί εγώ μόνο να προσθέσω, δεν ξέρω αν το ανέφερε στην αρχή, μπορεί φαντάζομαι να το ανέφερες. Οι Έλληνες γιατροί με αρχή από τον Ιπποκράτη είχαν ονομάσει τα 7 ενεργειακά κέντρα. Δεν τα είπαν τσάκρας, τα είχαν ενεργειακά κέντρα. Και όντως αυτά έχουν σχέση με την επίφυση, την υπόφυση, τον θηροειδή και τους παραθηροειδείς, τον θύμο, το πάγκρεας, τους γεννητικούς αδένες, πιο πάνω είναι το πάγκρεας, ναι, το ηλιακό, τους γεννητικούς αδένες και το περίνεο. Όντως, λοιπόν, είναι κάτι που μας το έχουν παραδώσει οι Έλληνες παππούδες μας, οι γιατροί, και είναι πάρα πολύ σημαντικό η εξισορρόπησή τους για την ζωή μας, για την υγεία μας, για τη συμπεριφορά μας, για τη χαρά μας, για όλα μας. Πράγματι, αυτό είναι μία αλήθεια. Γιατί έρχεται ένας άνθρωπος, το πρώτο που κάνω εγώ, ας πούμε, είναι να ελέγξω ποια τσάκρα έχει κλειστά, ποια δεν είναι κλειστά και μετά θα προχωρήσω να κάνω οποιαδήποτε θεραπεία για να μπορώ να βλέπω. Έρχονται άνθρωποι... Ναι, πες μου. Αυτό που θέλω να σε ρωτήσω είναι ότι επειδή ακριβώς είναι συνδεδεμένα με τους αδένες μας, κανονικά θα πρέπει να διαπιστώνουμε πρώτα αν όντως υπάρχει μπλοκάρισμα στο φυσικό σώμα στον αδένα, ούτως ώστε να ξέρουμε σίγουρα και βοηθώντας το και με το ρέικι και με το διαλογισμό και οποιοδήποτε άλλο τρόπο ξέρουμε με τις εναλλακτικές θεραπείες, να ξεμπλοκαριστεί και ξέρουμε ότι όταν το σώμα εξισορροπήσει, αυτό θεραπεύεται και αποκαθίσταται. Αυτό αποκαθίσταται. Είναι οι αρρώσκες όλες. Δεν υπάρχει... εκείνο που εγώ έχω μάθει μέσα από την εναλλακτική θεραπευτική είναι ότι το σώμα μας είναι ένα κινητό φαρμακείο. Αν βρούμε ένα υπέροχο αυτοϊούμενο μηχάνημα. Κινητών φαρμακείων τους λέω εγώ. Αν βρεις τα κουμπιά, να πιέσεις τα κουμπιά και αφήσεις τις κατάλληλες ορμόνες να διαχύσουν το σώμα σου, τότε έχεις καταφέρει να είσαι συνέχεια καλά. Αυτή είναι η θεωρία. Λοιπόν, κάτι άλλο Αργυρό? Ευχαριστώ πάρα πολύ για το σεμινάριο. Να είσαι καλά. Ανδρέα Γεωργίου. Έλα, Προκόπη μου. Τα είπες πολύ ωραία. Εγώ το μόνο από τα τσάκρα που είπες πρόβλημα που έχω, το σπονδυλική στήλη. Τίποτα άλλο. Θα το φτιάξουμε αύριο. Σήμερα κουράστηκε. Και τώρα βλέπεις ότι δεν μπορώ να μιλήσω. Κρύωσες, κύριε. Θυσιεμάστηκα. Δυστυχίες. Ήταν πολύ ωραίο. Να είσαι καλά. Άνδρη Προκοπίου. Μας ακούει ή εκοιμήθηκε? Κοιμάσαι? Πίσω με το μεταξύ. Δεν έχεις μικρόφωνο. Εντάξει, οκ. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε τα μαθήματα της εναλλακτικής θεραπευτικής, τα επεξηγηματικά μαθήματα, γιατί δεν μπορώ να κάνω μαθήματα και να λέω ότι θα διδάξω, απλώς θα βοηθούμε να μαθαίνουμε ορισμένα πράγματα και κάθε φορά θα βλέπουμε και νέες παραμέτρους. Λοιπόν, σας ευχαριστώ όλους. Όσοι θέλουν θα μεταπηδήσουμε στην αίθουσα του Γιάννη, θα μας κάνει μια αναφορά
για το 2016 και για τη γέννηση του Network 421. Σας στέλνω το link για όσους θέλετε για να μεταπηδήσουμε στην άλλη αίθουσα.